κάποιες σκέψεις και οδηγίες. Λοιπόν, ο νέος τρόπος ακρόασης του ραδιοφώνου μας είναι πολύ λειτουργικότερος, αφού είναι ανεξάρτητος από το blog που κάποιες έστω λίγες φορές κολλάει. Για την εμφάνιση, χρώματα κτλ. Τι να πούμε. Σε άλλους αρέσει, σε άλλους όχι. Είναι θέμα γούστου. Αλλά προσοχή! Μην ξεχνάτε να μπαίνετε και στο blog να ενημερώνεστε για τις εκπομπές από τις δημοσιεύσεις των σχολείων. Επίσης, καλό είναι να γράφετε και κάποια σχόλια σε αυτές και να βλέπετε τα σχόλια κάτω αριστερά. Είναι ένας σημαντικός τρόπος επικοινωνίας, μαζί βέβαια με το chat. Στο οποίο chat πρέπει να μπαίνουν πρώτα από όλους τους συντελεστές των εκπομπών την ώρα που αυτές μεταδίδονται. Και περισσότεροι από τους ακροατές να μην μένουν μόνο θεατές, να υπάρχει αμεσότερη επικοινωνία. Διότι πέρα από τη δημιουργία ζητούμε να είναι και η επικοινωνία και η συνεργασία. Δεν είμαστε μόνοι ο καθένας για τον εαυτό του. Από το 4ο Γυμνάσιο Χαλανδρίου.